Εγώ δεν κατάλαβα, δεν ξέρω. Είδα και ο Αντωνίου τώρα και μίλαγε με την Τζέρι του και δεν μπόρεσα να ακούσω πρώτα. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Μέσα είχε ρε ψαράκνα. Να μην απολυθώ ποτέ. Α, και συγγνώμη, εκείνη την υπόσχεση που λέγατε να είναι, σας παρακαλώ, 3 ημέρες της φυλάκας, όχι 5. Γιατί έκανες πάλι κάτι μη ορθόδοξο. Εδώ στρατιέ μου, θες δεν θα ακούσει τηλέφωνο. Αν κατάλαβα καλά, αναστέλλονται εκμεταλλευτικά όλες οι προαγωγές. Πες το πιάνω γρήγορα. Αν είναι υπάρχει από το. Δεν καταστρέψα ακόμα. Δεν καταστρέψα ακόμα. Ρε Μπριέτ, άμα ξέρεις πώς να το φτιάχνω αυτό. Καλώς το γαμπρούλι μου. Καμίσατε μια αστυνομική αλλά. Δεν το αυτό το γαμπρούλις καλύτερα να γυρίσουμε στα κλασικά. Ψάραπλας, τραβάδι, ποντίκι. Γιατί ο ψάραπλα, και η ποντίκι. Μιλάς, τραβάκα. Η Μαργαρίτα δεν με θέλει πια, πώς να το πούμε δηλαδή. Πάει τελείως, η αγάπη μας είναι σαν αστέρι που εξάλειψε τα πυρηνικά του καύσωμα και τώρα περιμένει να γίνει ένας λευκός νάνος, ένα μπάλσα. Μπορεί και καμιά μαύρη τρύπα. Μεταξύ μας προς το μαύρη τρύπα το πάμε. Μαύρη τρύπα που μας έφαγε το παγό του. Με συγχωρείτε τα μοντάρα. Τα κόμματα έτσι. Ποιος? Και αυτός είσαι έτοιμος η λέξη δημόσιας στρατόπεδα. Πώς? Εξαιρετικά στο κουντούρι που δεν μου δίνει άδεια για να πάω να κάνω αυτή την αυξητική για να το ρημάξω αυτόν τον Βασίλη Κωνσταντίνης. Ας πω ένα Αντωνίου. Και ας κάτσει με τι συνταγματάρχης. Με γάμπρο έχετε αυτός. Στις 11 και 10. Α, καλά και μετά σου λένε ευνηδιαστική και κουραφέκταλα. Εσύ είστε ο συνταγματάρχης. Ρε Μπιέτ, από πότε ήρθε το μεθάδιο. Σαν προχτές το λέγανε. Πώς θα γίνεις συνταγματάρχα. Δεκαμένες φυλακή! Τρέξτε, είναι καράκι. Η Τούρκη στην Άλτσα. Ναι, μπήκε συνταγματάρχης, πακλατή. Πώς χάσει έτσι να ρακούλω, όλα να άψογα, που το Παντονίου. Αν είσαι κατά άψογα είναι, καλύτερα οι Τούρκοι να μπαιναν. Τι είπες ρε καβέ, τι είπες ρε καβέ, να σοβαρά, είσαι υπέρ, είσαι με τίποτα, είπε τίποτα ρε. Κατάσταση. Βάστε και σε εδώ. Εδώ ο θάλαμος, κύριε συνταγματάρχα. Δυστυχώς. Λόγο! Πρόσω! Θα σου είπα, συνταγματάρχα μου, εμείς είμαστε υπόδειγμα, αρχές και χαταριότητα. Με καταστρέψατε. Με καταστρέψατε. Ζωρού είναι ο Φοριανός. Το Παπαδόπουλο. Θα σε ελπίσει με οτιδήποτε θέλω το τηλέφωνο του ξαδέρφου σου τώρα. Πενήντα-τι! Κύριε Σταματάρχα μου ρίξτε τα άλλες 10 στην πύλη. Έλα ρε Πιέτ, μην κάνεις έτσι. Πρώτες 900 είναι δύσκολες. Κύριε Σταματάρχα, εγώ δεν είμαι από αυτούς που τα... 80 μέρες φυλακή! Μα είστε τελείως τρελός! Και έτσι που τον βλέπω τον κύριο συνταγματάρχα, όχι απλώς στη φυλακή, στο Γκουαντάναμο θα στηρίξει. Πιέτ.
Τι θα κουρσές για να περάσει από εκεί και να στοράσει το στόμα. Ρε Πιέτ. Ανάβασε. Ανάβασε ρε γαμπούλη μου. Λοιπόν οι γιορτάδες. Πού να τον γύρω σου Σιρή. Στο κρατητήριο είναι ακόμα κύριε στα παντάρχα. Καλατζίδη. Μάρτιος Ρενούχαρο. Ιδεοκλήσεις μου μέσα ρε. Είναι το ένστικτο ρε, ρατατούι, το ένστικτο είναι. Τάτσε και τώρα τις καμπάνες του, αλλά έχει χάρη, έχω τις καλές. Πατρεύω την κόρη μου ρε, του Παπαδόπουλο. Τι θα κάνετε. Που καθήκατε ρε. Άμα εγώ θέλω να πω κάτι στο Λάζαρο. Να σας έχει και πεθερό. Δεν λέει κάτι. Πες το έρχεται. Πιέτ. Πρέπει να το φανταστώ ότι θα με φέρεις στο τρεπτιτζάδικο. Άμα και εγώ ρε Πιέτ έπρεπε να το φανταστώ ότι τέτοια ώρα θα είναι κλειστό. Να σε πω ρε κυρία, άμα μήπως ξέρεις εσύ εδώ πέρα στο μαγαζί τι ώρα αρχίζει το πρόγραμμα. Σε 10.30. Και θα περιμένουμε μέχρι τότε ρε Γιάννη, θα χάσουμε όλη τη μέρα. Και πού άλλο να βρούμε ρε Πιέτ κόμενες να σε φυλάνε για να σε βγάλω εγώ φωτογραφία και να λυσάξει και ο αρπάκτρα σου. Εκτός εάν... Αυτό δεν είναι έτσι. Εγώ που συζητήσω από τους πέτες. Υπάρχει και πέτες. Εμπειρία. Εσύ γιατί δεν χάσεις. Έχεις καλά το σπίτι. Έρχεται να χτυπάς τα τρελό. Έχω πάνω να το συσκευάσει. Και τώρα δεν αυτό δεν τρως. Όποτε χτυπάει αυτό. Πολύ